Όλους μας αφορά η ασφάλεια, αλλά σήμερα καλέσαμε τον κύριο Θεόφιλο Παπαδάκη, ειδικό γραμματέα της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αστυνομικών Υπαλλήλων. Καλώς ήρθατε, κύριε Παπαδάκη. Καλησπέρα σε όλους και καλό καλοκαίρι εύχομαι στους πολίτες με περισσότερη ασφάλεια και ησυχία, θα έλεγα, γιατί χρειάζεται στις ημέρες μας η ασφάλεια για να έρθει και αυτή η ανάπτυξη, να έρθει και ο τουρισμός και όλα αυτά που έχει ανάγκη ο ελληνικός τόπος. Εμείς οι αστυνομικοί προσπαθούμε καθημερινά, αγωνιζόμαστε για την ασφάλεια του Έλληνα πολίτη, πολλές ελλείψεις, πολλές πληγές ανοιχτές, θα έλεγα, που δεν μπορεί η κυβέρνηση να μας ικανοποιήσει. Η Θεσσαλονίκη με 14 κέντρα, ανοιχτά κέντρα υποδοχής μεταναστών προσφύγων δεν αντέχει άλλο. Δεν μπορούμε εδώ στο νομό να έχουμε 14 κέντρα μεταναστών. Δεν μπορεί εδώ στη Θεσσαλονίκη να έχει έρθει τα 2 τρίτα των προσφύγων μεταναστών της Ιδωμένης. Δεν μπορούν 2 αστυνομικοί ανά 8 ώρο να προσέχουν να επιτηρούν 800 μετανάστες πρόσφυγες. Δεν γίνεται αυτό. Δεν μπορεί να το καταλάβει η κυβέρνηση. Τα έχουμε πει, φωνάζουμε. Έχει πληγεί ανεπανόρθωτα το αγαθό, το αίσθημα ασφάλειας των πολιτών του νομού Θεσσαλονίκης. Αστυνομικοί δεν έρχονται και δεν ξέρω τι θα γίνει, κύριε Ωραιόγλου, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε για να ενημερώσω για την κατάσταση που επικρατεί στην αστυνομία, τους πολίτες, για να μήπως μπορέσουμε και κάνουμε κάτι καλύτερο, γιατί πραγματικά καθημερινά οι συμπολίτες φωνάζουν την αστυνομία όταν τους κλέβουν, όταν τους ληστεύουν, όταν βλέπουν υπόπτους και δυστυχώς τα περιπολικά δεν προλαβαίνουν να πάνε. Αυτό ακριβώς επειδή είναι και μια προσωπική δική μου διαπίστωση, γιατί κάνω ρεπορτάζ, έχω διαπιστώσει, αγαπητέ κύριε Παπαδάκη, ότι κάνουν. Καταρχήν δεν ισοπεδώνουν. Μπορεί κάποιοι να μην κάνουν. Αλλά οι κάποιοι, οι ελάχιστοι που πάντοτε και παντού υπάρχουν, δεν θα μας ανατρέψουν τον κανόνα. Λοιπόν, κάνουν. Σήμερα πάλι διάβαζα, πιάσανε κάτι κοπρόσκυλα στην Βέρεια, στην Κατερίνη, εδώ στη Θεσσαλονίκη, που λίστευαν περαστικούς. Δηλαδή, έχουμε αστυνομικούς με ικανότητα και με διάθεση για δουλειά. Το κακό είναι, και το παραδέχεστε πια οι ίδιοι σας, δεν είναι κάτι καινούριο, ότι δεν έχουμε αίσθημα ασφαλείας, γιατί δεν έχουμε δίπλωμα στον αστυνομικό. Και όταν λέω δίπλα μας, όχι ο καθένας μας να έχει και από έναν, αλλά δεν τον βλέπουμε. Και δεν τον βλέπουμε γιατί μόνο σας τα είπατε, δεν χρειάζεται εγώ να τα επαναλάβω. Πού να πρωτοπάνε. Είναι ελάχιστοι. Το οργανόγραμμά μας, να ξέρει ο κόσμος, της ελληνικής αστυνομίας γενικότερα, είναι από τη δεκαετία του 80. Οι αστυνομικοί που υπάρχουν στο νομό Θεσσαλονίκης είναι σχεδόν όσοι αστυνομικοί υπήρχαν και τη δεκαετία του 1980. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Αναρωτιέστε πώς ήταν η εγκληματικότητα το 80 και πώς είναι τώρα το 2016. Το 80 ακόμα σε κάποιες γειτονιές κάποιοι καθόντουσαν με ξεκλείδωτες πόρτες και συζητούσαν στη γειτονιά. Σήμερα αυτό δεν γίνεται πουθενά. Δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει. Αυτή είναι η εικόνα. Μια αστυνομία που ασχολείται με πάρα πολλά γραφειοκρατικής φύσης καθήκοντα. Μια αστυνομία που επιτηρεί τα hot spot. Ενώ προσέξτε, ο νόμος του ΣΥΡΙΖΑ του Απριλίου λέει ότι τα hot spot πρέπει να τα επιτηρούν security. Δεν έχει σχέση με την αστυνομία η επιτήρηση του ανοιχτού κέντρου της δομής φιλοξενίας, γιατί αυτοί είναι ελεύθεροι άνθρωποι. Έτσι. Εκεί εμείς δεν τους μετράμε, δεν έχουμε κάμερες μέσα να βλέπουμε τι γίνεται. Είναι οι άνθρωποι με υπηρεσιακά έγγραφα τα οποία τους επιτρέπουν να κινούνται οπουδήποτε θέλουν στο νομό Θεσσαλονίκης είτε και γενικότερα στη Βόρεια Ελλάδα. Δεν είναι φυλακή, δεν είναι κλειστό κέντρο κράτησης και έχουν αστυνομικούς έξω από τα κέντρα αυτά χωρίς καμιά συγκεκριμένη αρμοδιότητα. Και έξω δηλαδή, το έγκλημα έχει πολλαπλασιαστεί. Δηλαδή, έτσι για να μπω λίγο στη λογική αυτών των ανθρώπων, σε στέλνουν τον Θεόφιλο Παπαδάκη και άλλους 2, 3, 5 έξω από ένα τέτοιο κέντρο. Να κάνει τι? Αν κάποιος κάνει μια παράνομη πράξη, εννοείται ότι θα επέμβει. Αλλά αυτό πρέπει να κάθεσαι από εκεί έξω. Και εγώ ρωτώ, γιατί δεν τον στέλνουν τον Παπαδάκη στη γειτονιά μου εκεί στην Αγίου Δημητρίου, να κάθεται έξω από το δικό μου το σπίτι, αν γίνει κάτι να επέμβει. Πολύ σωστά το λέτε. Έτσι δεν είναι? Κύριε Ωραιόγλου, και δεν μπορούμε να επέμβουμε, γιατί 2 αστυνομικοί σε 600 άτομα πώς θα επέμβουν? Αν χρειαστεί να γίνει επέμβαση, πρέπει να πάνε 10 περιπολικά ή να πάει και δημιουργία των ΜΑΤ. Πολύ σωστά. Αυτό είναι. Και δυστυχώς δεν υπάρχουν τουαλέτες, δεν υπάρχει κατάσταση υγιεινής ασφάλειας, δεν έχουμε εμβολιαστεί εκεί πέρα, δεν έχουμε διερμηνείς. Κάνουμε, να πω, τις αγκαρίες, επιτρέψτε μου, της υπηρεσίας ασύλων. Δηλαδή, τι κάνουμε? Έρχεται η υπηρεσία υποδοχής του Υπουργείου Μεταναστευτικής Πολιτικής και λέει: βρείτε μου αυτούς τους 3
πρόσφυγες μετανάστες. Μα είναι αρμοδιότητά σου. Εγώ έχω το όπλο, είμαι εκπαιδευμένος αστυνομικός για να επιτηρώ τη δημόσια τάξη και ασφάλεια. Δεν είμαι για να κάνω τις εργασίες άλλων υπουργείων. Έχουμε 80 αστυνομικούς στο νομό Θεσσαλονίκης που επιδίδουν δικόγραφα, τα οποία πρέπει να τα επιδίδουν οι υπάλληλοι του Υπουργείου Εσωτερικών, τον ΟΤΑ, και οι υπάλληλοι του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Αυτή την αστυνομία έχουμε. Δυστυχώς θα πρέπει άμεσα η κυβέρνηση που μας είχε πει ότι θα αλλάξει πάρα πολλά στην αστυνομία να τα αλλάξει επιτέλους. Έχει 1,5 χρόνο διακυβέρνησης. Ακόμα και ο τρόπος κρίσεων των αξιωματικών είναι ο ίδιος όπως γινόταν από το 1984 και μετά, που ενοποιήθηκε η ελληνική αστυνομία. Ο ίδιος είναι ο τρόπος κρίσεων των αξιωματικών, κύριε Ωραίλογο. Σας αφήνω να τα λέτε γιατί τα λέτε τόσο ωραία. Δεν άλλαξε τίποτα. Μας είπαν θα κάνουν αναδιάρθρωση υπηρεσιών, ειδικά εδώ στο νομό Θεσσαλονίκης, γιατί έχουμε 35 τμήματα, έχουμε πάρα πολλά τμήματα που ευνοούν τη γραφειοκρατία και δεν ευνοούν το να υπάρχουν αστυνομικοί στον δρόμο. Θα γίνει από το 11, θα γίνει το 12, θα γίνει το 14, θα γίνει το πρώτο τρίμηνο το 16. Δεν έχει γίνει ακόμα τίποτα. Δεν μου λέτε τα ΜΑΤ δεν ήθελε αυτή η κυβέρνηση να τα καταργήσει. Τα κατήργησε. Όχι βέβαια. Και δυστυχώς λόγω κάποιας υπερβολικής, θα έλεγα, κριτικής εναντίον των αστυνομικών των ΜΑΤ περισσότερο στην Αθήνα, αλλά και κάποιας υπερεργασίας των αστυνομικών των ΜΑΤ εδώ στη Θεσσαλονίκη που πήγαν συνέχεια στη δεδομένη συνάδελφοί μου, έχουν γίνει από τα ΜΑΤ της Αθήνας περίπου η μισή αστυνομική των ΜΑΤ έχουν κάνει αίτηση μετάθεσης. Να φύγουν. Μέγα ζήτημα. Αυτό σημαίνει πάρα πολλά. Αυτό σημαίνει ότι οι αστυνομικοί των ΜΑΤ δεν νιώθουν καλά. Ότι έχουν πολλά προβλήματα. Αυτά πρέπει να ανασκύψει πάνω τους και η ηγεσία, η φυσική και η πολιτική ηγεσία. Πώς να ανασκύψει, αγαπητέ κύριε Παπαδάκη, όταν υπάρχουν κάποιες ιδεολειψίες? Έτσι να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ναι. Σήμερα υπάρχουν ιδεολειψίες. Χθες που κυβερνούσαν οι άλλοι, φοβόντουσαν μην τους κατηγορήσουν και κάναν τις ίδιες. Άντε να μην το πω τώρα τι κάνανε. Και φτάσαμε στο σημείο να λέω εγώ ο υπουργός στον αστυνομικό, δεν θα το πω κατευθείαν, λέω στον αρχηγό, στείλ τους να κάνουν αυτό. Εσύ πας γιατί είσαι υποχρεωμένος να πας, αυτή είναι η δουλειά σου. Εσύ τρως πέτρες, παλούκια, μολότοφ, ό,τι βρει ο άλλος απέναντί του, και στο τέλος βρίσκεσαι κατηγορούμενος γιατί πήγες εκεί που σε έστειλαν να πας. Και δεν κατηγορείται αυτός που σε έστειλε εκεί, αλλά κατηγορείσαι εσύ που πήγες και έφαγες το ξύλο. Ναι. Επιτέλους πρέπει να μας πούνε ποιος είναι ο ρόλος της αστυνομίας, ποιος είναι ο σκοπός, πώς πρέπει να δρά. Τα χημικά, ας τα πάρουν τα χημικά. Είναι ο σάκος του box, αγαπητέ. Δυστυχώς, ο σάκος του box. Ο σάκος του box είναι το μόνο εύκολο. Είναι το μόνο εύκολο σε μένα τον πολιτικό να πω δεν φταίω εγώ, ο Παπαδάκης τα έκανε. Αλλά ρωτάω, και αυτός που το ακούει δεν του κόβει λίγο να πει και τον Παπαδάκη, συγγνώμη που λέω το δικό μου και το δικό σας τόνο, επειδή είμαστε παρόντες, έτσι εξυπακούγεται ότι. Λοιπόν, δεν του κόβει να τον πει τον Παπαδάκη εκεί ποιος τον έστειλε, ρε Ραήλογλου? Εσύ δεν τον έστειλες? Γιατί λοιπόν με βάζεις να πλακωθώ με τον Παπαδάκη ενώ εσύ τον έστειλες? Απλά πράγματα. Γίνεται κακή χρήση των αστυνομικών, δεν εξυπηρετείται το δημόσιο συμφέρον των πολιτών, γιατί για τους πολίτες είμαστε, θα ήθελα να πω, στον κόσμο και στην κοινωνία, και επιτέλους θα πρέπει να τα δει αυτά η κυβέρνηση. Αλλά να σας πω κάτι απλό για να καταλάβει ο κόσμος σε τι κράτος ζούμε. Δεν είμαι απεσιόδοξος άνθρωπος, αλλά θέλω να πω την αλήθεια και τα προβλήματα. Ακόμα και τώρα δεν έχουμε καθαριότητα στις αστυνομικές υπηρεσίες. Έχουν γίνει κάποιοι πρόχειροι διαγωνισμοί, κόλλησαν κατά καιρούς. Τώρα έχουμε για ένα μήνα μόνο καθαριότητα, λίγοι πάλι σε λίγες εβδομάδες καθαριότητα των υπηρεσιών, και υπάρχουν πολλοί συναδελφοί μου οι οποίοι δίνουν 2 και 3 ευρώ από την τσέπη τους κάθε μήνα για να έρθει καθαρίστρια, ενδεχομένως χωρίς παραστατικά, χωρίς απόδειξη, να καθαρίσει το αστυνομικό τμήμα. Δηλαδή το επίσημο κράτος για όλο το 2016, ακόμα και σήμερα που έχουμε 36, έχει λήξει, στη μέση του έτους είμαστε, δεν έχει βρει τη λύση να καθαρίζονται οι αστυνομικές υπηρεσίες. Γιατί υπάρχει γραφειοκρατία, γιατί κολλάει ο διαγωνισμός. Εγώ δεν ρωτάμε, σε τι κράτος ζω? Σε τι κράτος ζω? Συγγνώμη τώρα, το πρώτο σας ερώτημα είναι η καθαριότητα που δεν υπάρχει στο τμήμα. Συγγνώμη που γελάω. Ή που δεν μπορείτε, ή που δεν έχετε τα εργαλεία για να κάνετε τη δουλειά σας. Εμένα με παρακαλά. Μας έλεγε λίγο πριν ο κύριος Φωκάς, είναι δυνατόν ένα τμήμα που έχει 25 χωριά γύρω-γύρω να έχει ένα περιπολικό? Τώρα θα πεις εδώ η Θεσσαλονίκη, δεν μου λέτε αν γίνουν ταυτόχρονα 2 σοβαρά τροχαία, δεν ξέρουμε ποιος ανατολικά, ας πούμε, ένα στην Καλαμαριά και ένα στην Πηλαία, πού θα πάει το περιπολικό σας?
όπου είναι αυτό κοντά και ο άλλος θα περιμένει. Έτσι. Εάν τρακάρεις υλικών ζημιών, θα περιμένεις πάνω από 1,5 με 2 ώρες, γιατί σε όλο την πόλη έχει μόνο 2 περιπολικά για καταγραφή υλικών ζημιών. Η τροχέα έχει πάρα πολλές ελλείψεις. Τι μου λες τώρα από εκεί και πέρα. Η τροχέα δεν έχει βοηθηθεί όσο θα έπρεπε. Μεγάλο πρόβλημα το κυκλοφοριακό της Θεσσαλονίκης. Δεν έχει γίνει αυτή η απαραίτητη ρύθμιση στους φωτεινούς σηματοδότες. Να πω ότι οι πεζοί τροχονόμοι υπάρχουν μόνο στην Ελλάδα και στην Αλβανία. Σε όλα τα πολιτισμένα κράτη υπάρχει ρύθμιση του φωτεινού σηματοδότη αυτόματα. Εδώ στη Θεσσαλονίκη και στην Ελλάδα δεν έχουμε. Ο πεζός τροχονόμος δεν βοηθάει τόσο πολύ όσο η ρύθμιση του φαναριού. Εγώ αυτό ήθελα να πω. Παπαδάκη, πώς να υπάρξει ρύθμιση όταν τα μισά φανάρια τα ρυθμίζει ο Δήμος και τα άλλα μισά η τροχέα? Γιατί έτσι προβλέπει ο νόμος. Και ρωτάω, 300 παλικάρια εκεί μέσα, αυτό το ρημαδονόμο δεν μπόρεσαν να τον αλλάξουν τόσα χρόνια? Είναι δυνατόν να είσαι υπηρέτης 2 αφεντικών? Είναι δυνατόν τα μισά να τα ρυθμίζει μία υπηρεσία και τα μισά η άλλη? Πού το έχετε δει αυτό? Μόνο στην Ελλάδα, δυστυχώς. Μόνο στην Ελλάδα. Για πάμε όμως να δούμε λίγο και το θέμα των μειώσεων μας. Των μειώσεων και των συντάξεων που νομίζω ότι επηρέασε. Κοιτάξτε, ο νέος ασφαλιστικός φορολογικός νόμος του κυρίου Κατρούγκαλου, 4387 του 2016, ο οποίος από πολλούς έγκριτους συνταγματολόγους, δικαστές του ΣΤΕ, του Συμβουλίου της Επικρατείας, έχει κριθεί ως αντισυνταγματικός, οδήγησε σε πάρα πολύ μεγάλες μειώσεις τόσο στους μισθούς των μισθωτών του δημοσίου και ιδιωτικού τομέα, γιατί αυξήθηκαν οι κρατήσεις και η παρακράτηση της εφορίας, όσο και στους συνταξιούχους. Εγώ προσωπικά, να το δηλώσω, είχα μείωση στη μισθοδοσία μου αυτό το μήνα 50 ευρώ, λόγω ακριβώς αυτού του νόμου. Και η κυβέρνηση θέλει να κάνει και νέο μισθολόγιο στους έστωλους. Η κυβέρνηση δεν εφαρμόζει την αμετάκλητη απόφαση του ΣΤΕ. Η κυβέρνηση δεν εφαρμόζει τη δεύτερη αμετάκλητη απόφαση του ΣΤΕ όσον αφορά το ειδικό μισθολόγιο μας, όσον αφορά την τρίτη μείωση του μισθού μας που έγινε το 2012. Έτσι, έχω μια μεγάλη μείωση. Και επειδή λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, αγαπητέ κύριε Παπαδάκη, πείτε μου σήμερα ποιος είναι ο μισθός του αστυνομικού στο πρώτο έτος εργασίας? Ο βασικός μισθός είναι 717 ευρώ ενός αστιφύλακα που έχει περάσει 2,5 χρόνια ανώτερη σχολή, τη σχολή αστιφυλάκων, που έχει μπει με πανελλήνιες με 17,5. Όταν λέει το βασικός είναι 717, σε αυτόν τι προστίθεται? Είναι κάποια επιδόματα μικρά, τα οποία, να σας πω καθαρά, ένας νέος αστιφύλακας, εάν δουλέψει και τα πεθήμερά του, δηλαδή τα 4 Σαββατοκύριακα και τα βραδινά, με τα βίας αγγίζει τα 880 ευρώ περίπου το μήνα. Καθαρά ή μεικτά? Καθαρά. 880, εγώ λέω πάντα την αλήθεια και μιλάω συγκεκριμένα. Εάν λάβει άδεια ένα μήνα ή αν τραυματιστεί, κύριε Ωραίλογλου, θα πάρει περίπου 7,5 εκατοστάρικα με το ζόρι. Ένας νέος αστυνομικός, ο οποίος θα πρέπει να έχει μια καθοσπρέπεια, αξιοπρέπεια, θα πρέπει να έχει τη στολή του, έτσι. Θα πρέπει να έχει το σπίτι του, γιατί μας μετακινούν εκτός των περιοχών που μένουν, δηλαδή οι περισσότεροι νέοι αστυνομικοί πάνε στην Αθήνα. Οι φάσματα για τις στολές δεν μας δίνουν, πηλίκια δεν μας δίνουν, υπηρεσιακά παπούσια δεν μας δίνουν. Αναγκαζόμαστε να αγοράζουμε εμείς τον γκλόπ μας, τον ασύρματό μας, την εξάρτησή μας, τις χειροπέδες, γιατί αυτά που δίνει η υπηρεσία. Θα μου επιτρέψετε να σας κάνω μια παρατήρηση. Δεν είπατε το πιο βασικό από όλα αυτά που. Εσείς τα ξέρετε καλύτερα. Τα ξέρω, η κοινή λογική τα λέει. Τι δουλειά κάνετε, κύριε Παπαδάκη, το έχετε σκεφτεί? Δυστυχώς. Ότι το 8ωρο που δουλεύετε είναι 8 ώρες απειλή θανάτου για έναν αστυνομικό. Προχθές τα παιδιά που περνούσαν έξω από το τουρκικό προξενείο δεν είχαν κανένα πρόβλημα με τους Τούρκους, με το προξενείο. Είχαν πρόβλημα με την κλούβα των ΝΑΤ. Μολότοφ. Για 50 φορά. Και πέταξαν τις Μολότοφ. Λόγω λοιπόν της δουλειάς σας, και δεν σας λυπάμαι γι' αυτό, θέλω να λέω τα πράγματα με το όνομά τους. Επιλογή σας ήταν, δεν σας παρακαλέσαμε να πάτε. Αλλά αυτή η επιλογή, αλίμονο αν δεν πληρωθεί. Καθόταν ο άλλος μέσα στην κλούβα και φύλαγε το τουρκικό προξενείο, και καλά έκανε. Έτσι πρέπει, και εκεί μας φυλάνε τα δικά μας. Και του ήρθε μία Μολότοφ. Δεν πρέπει αυτός ο κίνδυνος να πληρωθεί? Αυτό είναι το πιο μεγάλο, το πιο βασικό. Ότι από την ώρα που βγαίνεις από το σπίτι σου για να πας στη δουλειά σου, είσαι πάντα ένας κινούμενος στόχος. Έτσι δεν είναι? Έχετε απόλυτα δίκιο. Και παίζεις με το θάνατο. Δεν έχεις να αντιμετωπίσεις απέναντί σου τον πολίτη που έρχεται να σου ζητήσει πιστοποιητικό γεννήσεως.
ή ξέρω εγώ βεβαίως υπογραφής. Και αυτό το κάνετε βέβαια. Αλλά όταν βγαίνετε έξω, έχεις να αντιμετωπίσεις αυτόν που πουλάει ναρκωτικά, αυτόν που θέλει να σκοτώσει μπάτσο, όπως το λέει χαρακτηριστικά. Έτσι δεν είναι? Εμπόρους όπλων. Έχεις να κάνεις λοιπόν με το θάνατο. Γι' αυτό είπα αυτή τη βαριά λέξη. Αν αυτό το πράγμα δεν πληρωθεί με κάποιο ποσό που να αξίζει τον κόπο να πεις ότι το κάνω, αλλά έχω και μια αμοιβή για αυτό το πράγμα. Δηλαδή παίρνεις όσα παίρνει και αυτός που κάθεται σε ένα γραφείο με τη φραπεδιά δίπλα του και με το air condition. Okay. Να πούμε αλήθεια. Παράδειγμα, τα δίκαικλα της Δίας στη Ζήτα δεν παίρνουν κανένα επίδομα παραπάνω από ό,τι άλλοι αστυνομικοί. Να μην πω ότι έχουν απώλεια μισθού. 129 νεκροί επίσημα από το 1984 που ενοποιήθηκε η αστυνομία κατά την εκτέλεση του καθήκοντος. Το επάγγελμά μας δεν έχει αναγνωριστεί ως επικίνδυνο καθηγητό. Μας υπάγουν όσον αφορά ειδικότερες ασφαλιστικές συνταξιοδοτικές διατάξεις στα γενικά όρια του ΙΚΑ, τα οποία είναι 67 και 62 έτη ηλικίας. Αλλά απ' την άλλη, ενώ μας θεωρεί πολιτικούς δημοσίους υπαλλήλους, μου δίνει το όπλο. Μου λέει θα δουλεύει Σάββατο Κυριακή, εξαιρέσεις μεσημέρες. Το επάγγελμά μας όμως δεν είναι επικίνδυνο. Δεν σε θωρακίζω ηθικά, θεσμικά, οικονομικά, εργασιακά. Δεν ήθελε να δίνει στις χείρες συντάξεις. Να σε δω ρε Παπαδάκη στα 67 να κυνηγάς τον Παλαιοκώστα που έφυγε με το ελικόπτερο και τι άλλο. Και τι άλλο. Κοιτάξτε, όχι όπως μας πάνε. Και εμένα τότε γιατί ναι. Στα 60 μας έχουν βάλει. 60 είναι το όριο ηλικίας του αστυνομικού. Ακούμε για τρελά νούμερα όσον αφορά τις συντάξεις μας και τις αποδοχές μας. Οι κρατήσεις αυξάνονται για τα ταμεία μας. Τα ταμεία μας δυστυχώς δεν τα προστατεύει η κυβέρνηση. Και εκεί όπως οδηγείται το πράγμα θα έχουμε ένα αδιέξοδο. Να ξέρετε ότι το τελευταίο που έχει μείνει στον Έλληνα αστυνομικό, πυροσβέστη, λιμενικό και στρατιωτικό θα έλεγα είναι το φιλότιμο, το ηθικό, η καλή ψυχολογία. Εάν φύγουν και αυτά, πολύ φοβάμαι ότι θα δούμε ακραίες ηθίκες εδώ στη χώρα μας. Θα πρέπει άμεσα, βάσει και της δεύτερης απόφασης του ΣΤΕ, η κυβέρνηση να θωρακίσει, εγώ θα έλεγα, να θωρακίσει σε όλα τα επίπεδα που προανέφερα, τον Έλληνα αστυνομικό. Να θεωρήσει το επάγγελμά του επικίνδυνο. Να μας προστατεύσει για να προστατεύουμε και εμείς τον κόσμο. Εάν εγώ πάω προστάτευσα στην υπηρεσία, αν ξέρω ότι αν πέσω, αν πάθω κάτι, η χείρα μου δεν θα πάρει σύνταξη, πώς θα πάω εγώ να κυνηγήσω τον κλέφτη? Γιατί αυτό ήθελα να κάνει αυτός ο νόμος του κ. Κατρούγκαλου. Και ευτυχώς μετά από παρεμβάσεις μας, ιστορικές παρεμβάσεις θα έλεγα, όπως η κατάρριψη που κάναμε στα γραφεία του κυβερνώντος κόμματος στην Κουμουνδούρου, έστολη, το Διοικητικό Συμβούλιο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αστυνομικών Υπαλλήλων, που έχω την τιμή να εκπροσωπώ στην εκπομπή σας, καταφέραμε και μερικές διατάξεις τις αλλάξαμε. Εμένα πάντως δεν με τιμά το γεγονός ότι οι αστυνομικοί πήγαν και κάναν κατάληψη στα γραφεία ενός κόμματος. Δεν το θεωρώ λογικό και πείτε με εσείς όπως θέλετε. Βέβαια, μπαίνει το ερώτημα γιατί το κάναμε. Εκεί δεν μπορώ να απαντήσω. Προφανώς τρελοί δεν είστε, είχατε κάθε λόγο για να το κάνετε. Αν όμως μια χώρα, μια πολιτεία φτάνει σε αυτό το σημείο όπου ο αστυνομικός, ο οποίος είναι όργανο της πολιτείας και μάλιστα με μια σημαντική δουλειά την οποία κάνει, να φτάνει στο σημείο να κάνει κατάληψη, τότε γιατί πρέπει να πω κάτι για όλους τους άλλους που πάνε και κάνουν, κύριε Παπαδάκη μου? Γιατί να το πω? Έχετε δίκιο. Και να πούμε και στους τηλεθεατές σας, επειδή και πολίτες φίλοι μου με ρωτάνε, έχω συγγενείς μου η οποία είναι χείρα με σοβαρό πρόβλημα υγείας που παίρνει και σύνταξη χειρίας και παίρνει και σύνταξη λόγω σοβαρού προβλήματος, δυσία του προβλήματος υγείας, έχει μειώσει 250 ευρώ στη σύνταξη. Έπεσε η σύνταξη 40%. Είναι αυτός ο νόμος, ο 4387 του κ. Κατρούγκαλου που ψηφίστηκε το Μάιο. Να ξέρουν οι πολίτες γιατί έχουν δει μειωμένες αποδόσεις στις συντάξεις και στους μισθούς. Δηλαδή, μας κάναν νέο μισθολόγιο χωρίς νέο μισθολόγιο. Σου περνάει ασφαλιστικές διατάξεις και σου μειώνει έμεσα τις αποδοχές σου. Αυξήθηκε ο ΦΠΑ. Εγώ πιστεύω δεν αντέχει άλλες μειώσεις ο Έλληνας πολίτης. Θα έρθει και ο έμφυα, έρχεται και ο φόρος εισοδήματος, θα έρθουν και τα τέλη και νομίζω ότι πραγματικά θα βγει ο κόσμος και τα συνδικάτα στο δρόμο. Θα έχουμε δύσκολο φθινόπωρο. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Μακάρι να διαψευστείτε, κύριε Παπαδάκη. Μακάρι να μην βγω αληθινός, αλλά θα πρέπει επιτέλους η κυβέρνηση να νομοθετήσει δίκαια προς όλους τους Έλληνες πολίτες και να προστατεύσει την ασφάλεια των Ελλήνων πολιτών. Λοιπόν, δεν έχω άλλο χρόνο. Εδώ οι φίλοι μου λένε οι αστυνομικοί παίρνουν μόνο ένα ρεπό, κάνουν παραπάνω από 8 ώρες εργασία. Σίγουρα, υπερεργασία.
είναι βαριά και δύσκολη, το λένε όλοι οι φίλοι, τα ξέρουμε αυτά κυρίες και κύριοι. Δεν έχω χρόνο καθόλου παρά μόνο να πω ευχαριστώ τον κύριο Παπαδάκη που ήρθε και μας ενημέρωσε για τους φίλους μας τους αστυνομικούς, και να πω τέλος σε αυτό το φίλο από τα Λαγκαδίκια, όσοι και αν είναι η πίκρα σας